Θα γράψετε 3 πράγματα τα οποία όταν συμβαίνουν σου προκαλούν άγχος. Τι είναι το άγχος? Τι είναι το άγχος? Το άγχος είναι από τα αρχαία χρόνια. Το είχαν οι πολεμιστές αυτό. Αγχώνονταν για τον πόλεμο, τι θα είναι η καθημερινότητά τους, αν πεθάνουν και τέτοια. Τώρα, όταν αγχώνομαι, το άγχος είναι ο φόβος μήπως συμβεί κάτι. Τώρα θέλω να γράψουμε στην πίσω πλευρά, όπως είπα, να κρατήσουμε ένα ζώο. Όποιο θέλετε εσείς. Ποιος θέλει να ξεκινήσει να διαβάζει? Εγώ, η καυγάδα στην οικογένεια μου. Και τώρα θέλουμε να μας πεις πώς κάποια από αυτά τα χαρακτηριστικά που έχει ο λύκος βοηθούν στα πράγματα που σε αγχώνουν εσένα. Δηλαδή, αν ήσουν εσύ λύκος και είχες αυτά τα προβλήματα τα οποία. Του υποδέματος. Γιατί πάντα προσθέτουν αυτό και γίνεται. Φορά αγχώνομαι με πράγματα και αγχώνομαι για κάτι πράγματα αν κάνω λάθος. Τριγεράκι γιατί δεν βλέπει τόσο καλά όσο βλέπουν τα άλλα την άλλη και είναι αρπακτικό, παλεύει για την τροφή του. Ναι, αυτό. Ποιο? Όταν δεν τους πίνει τα αυτοκίνητα. Ένα ζώο το οποίο συνδυάζει και τη μοναχικότητα και την ομαδικότητα, ενώ ότι επίσης είναι ένα ζώο το οποίο βοηθάει. Τώρα πριν από λίγο έλεος. Σ' αρέσει ο έλεος? Λοιπόν, να σας πω κι εγώ. Έγραψα πιο πολύ το τελευταίο μηνών πράγματα. Αυτό που με αγχώνει είναι μια πρώτη μέρα σε μια καινούργια δουλειά ή ένα καινούργιο περιβάλλον, έτσι που ακόμα δεν έχω γνωρίσει τα άτομα. Γενικά, μέχρι να νιώσω ότι εγκληματίζομαι και μαθαίνω καλά κάτι καινούριο, έτσι μου παίρνει λίγο χρόνο. Οι πρώτες μέρες μπορεί να είναι κάπως έτσι αγχωτικές για μένα. Λοιπόν, τώρα θέλω να ξεχυθούμε στην αίθουσα, αν έχετε δουλάπια που θέλετε κλπ. Και να βρείτε ένα αντικείμενο το οποίο σου κάνει να είστε χαρούμενοι, κάνει τη διάθεση που θέλετε, και να μας πούμε πάλι εδώ πέρα μετά να το συζητήσουμε. Να ευχάριστα η ώρες με τον υπολογιστή. Κυρίως μου αρέσει όταν κάνω έτσι χειροτεχνίες, εκπαιδευτικά, κυρίως εκπαιδευτικές δραστηριότητες για τη δουλειά μου, όπως το επιτραπέζιο και άλλα πολλά. Και μου αρέσει να ασχολούμαι με αυτό γιατί είναι κάτι που το κάνω για τη δουλειά μου και μου δίνει χαρά, χαλάρωση και μπορώ καθώς να το κάνω για τις ώρες. Υπάρχει πολύ. Διάλεξα ένα τετράδι γιατί μερικές φορές μου αρέσει να παίρνω και να γράφω τι έγινε μέσα στη μέρα μου ή τι αισθάνομαι μέσα σε αυτό και κάπως νιώθω σαν να τα λέω κάπου και σας δίνω κάπως. Σου αρέσει να παίζεις παιχνίδια? Ναι, τραπέζια? Οτιδήποτε. Τέλεια, δεν το διάλεξες. Εγώ διάλεξα ένα μολύβι, γιατί μου αρέσει να γράφω. Γράφω έτσι αρκετά συχνά, κυρίως όταν δεν είμαι στα καλά μου, αλλά και στα καλά μου κάποιες φορές γράφω έτσι, όταν είμαι πολύ ενθουσιασμένη. Οπότε έτσι υπάρχει.
στην καθημερινότητά μου και με βοηθάει να είμαι καλύτερα, όπως και η κυρία Ζωή. Αν είναι το πάθο με τη φράζε, γιατί με χαλάνε πολύ αυτό το παιδί. Λοιπόν, θα μιλήσουμε για τα συμπτώματα του άγχους. Τι είπαμε ότι είναι το άγχος? Ορισμένες φορές το άγχος μπορεί να μας κάνει να κατατρέξουμε σε ορισμένες άλλες συνήθειες και να εξαρτηθούμε από αυτές. Κάποιοι άνθρωποι όταν έχουν άγχος μπορεί να αρχίσουν το κάπνισμα, μπορεί να πίνουνε, δηλαδή παθαίνουν εξάρτηση από κάποια πράγματα. Σωστό ή λάθος? Και μπορεί να έχουμε είναι σύμπτωμα διάφορων άλλων καρδιοπαθειών στην καρδιά. Όπως είναι η κολπική μαρμαρική. Η κολπική μαρμαρική και η κοιλιακή μαρμαρική είναι ο τρόπος με τον οποίο λειτουργεί η καρδιά. Τα δερματικά προβλήματα που μπορούν να δημιουργηθούν είναι κατά κύριο λόγο ακμή. Οι περισσότεροι ακμή βγάζουν. Το δεύτερο είναι η τριχόπτωση. Αγχώνες, άρα όλα αυτά μπορεί να δημιουργήσουν αυτό. Έξεμα, ψωρίαση. Ότι πολλοί όταν έχουν πάρα πολύ έντονο άγχος μπορεί να μπορούν να το διαχειριστούν μόνοι τους. Οπότε καλό είναι αν φτάσουν στο σημείο αυτά.
Κρίμα, σειράκι.